delle tre pianine made in China. Coco cotta. E gentili sta se bro. I bumbedi nane me lo pegnam pude ne facca. Un arte mando bucrosti già poi sinna più rosso. Oh, spugna merane doca, ma non se mi attacca. I suoi ma se sando potami, un funa pedia de spendar. Tania ragna ne nisi calami, mia si conduto gli smapsila. Ma se ne apro la vogliai? Mia la is extra large. Εσπούδασα φιλόλογος που γνώρισα τον Γκόκον. Τα κάμω εσύ. Κι έναν παλάτι χτίσαμε με δάνεια και τόπον. Η ζωή μας σαν το ποτάμι που κουνά παιδιά δε σπερνά. Τα νερά μια είναι νησί καλάδι, μια σηκώνουν το κύμα ψηλά. Εγώ θέλω τον πάμπο μου που μ' αγαπάμε πάρα. Σε πάρε του το χώρο και το γυρεύει το λάθος. Χαλαρά τα κες μου. Καλαρά. Hey. Πολιέρα! Πολιέρα! Τι είναι αυτές οι φωνές? Έτσι το Κασιμπί, εντάξει, αν θέλετε να φωνάζετε συνθήματα να πάρετε την Κυριακή στο Κασιμπί. Άντε να δω. Ποιος έγραψε αυτά τα ποδοσφαιρικά συνθήματα πάνω στον πίνακα κατσαρίστρα? Είμαι εγώ, κυρία. Μια τα άφηση μου λόφ. Κυρία, εσύ αν το μαδανίζε. Άκου να σου πω, αγαπή μου, σαν καθηγήτρια, εγώ δεν μπορώ να εκφράζομαι δημόσια. Αλλά σαν κυρία Τάκου μπορώ να σας πω ότι είμαι με την Αμάνια! Μπράβο! Ησυχία! Θέλετε να μας ακούσει χάτσο παπαρίγα? Απαναία μου! Κυρία, σε τι πρέπει να σου καθηγητήρια, πρέπει να σου πορτάρεις! Λοιπόν, αρχίζει το μάθημα, αν η μπάλα αυτή κατάσχεται και ο τάτης σας να πάει να καθαρίσει αμέσως τον πίνακα. Γιώργο, κάτσε έχουν πάρει και φκάναν τα πόθηκιά μου νερό, ρε φίλε. Ρε, μα πού εφαραγιστήκαν οι λαοί σήμερα. Ναι ρε Γιώργο, τους τηλεφωνήσαμε ρε να μας καρτερούσει. Ρε λες να μας ακούν και να χώνονται. Βεβαίως ρε, ακούνται σιπεθιές και τον ήχον και φοβούνται και χώνονται. Ψυχολογάς τους εσύ. Ψυχολόγε μου. Τη Μάρον ποιος δεν θα την ψυχολογήσει που της αδάξα της πάρω λαό να κάνει στιφάδο. Εν πειράζει γε μου. Το στιφάδο έχει αέρια, εξάλλου είναι και το κουνέλι καλό. Ρε, έχει σαν τον λαό ρε Σόλι. Τα αυκιά του λαού δεν θα τα δούμε σήμερα κύριε Τάκο. Σόλι. Αν περτίζει μπας στη σιγά ρε. Άντε ρε, σημαντικά στο! Και εγώ να το υπνοτίσω! Έλα, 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 έλα! Έφυγε ρε, παίξε το ρε, έφυγε ρε! Τι ωραία, άις το ρε, απαιτήσει ρε! Ρε, παίξε το ρε! Άις το ρε, απαιτήσει ρε το πουλί ρε! Πάνα ρε! Ας το απαιτήσει ρε! Πέτα ρε, περτίζει μου! Πέτα μάνα μου, πιένε και ο Τάκος, δεν έχει υπόθεση μάνα μου, είναι genius! Περτίτσι μου μίτσοστόμον που πας κακαρίστοντα. Στα πετήσει ρε. Τι ωραία που πετάς. Τι ωραία ρε τα παιδινά του ουρανού ρε. Τι ωραία η φύση ρε. Φίλοι για πάντα αγαπητοί ακροατές. Όπως τα έχετε καταλάβει, το θέμα μας σήμερα είναι η φιλία. Υπάρχει άραγε φιλία ανάμεσα σε έναν άντρα και μια γυναίκα? Υπάρχει πραγματική φιλία? Περιμένουμε τη δική σας τηλεφωνική παρέμβαση. Α, έχουμε το πρώτο μας τηλεφώνημα. Ναι, σας ακούμε. Γεια σου. Γεια σου. Το όνομά σου? Ανδρίκος. Α, από πού τηλεφωνείς Ανδρίκο? Κι αν νοσέ από το κινητό μου. Εννοούσα που μένεις Ανδρίκο. Μηνίσκω στη Βυζαντιά. Α, πολύ ωραία η Βυζαντιά, πολύ ωραίο χωριό. Να στείλουμε την αγάπη μας στη Βυζαντιά. Πες μας την άποψή σου, Ανδρίκο, για τη φιλία. Ο άντρας μόνο ερωτικά θεωρεί τη γυναίκα, όχι η φιλία και πράσινα λόγα. Ευχαριστούμε πολύ τον φίλο Ανδρίκο για την άποψή του. Και περνάμε στο επόμενο τραγούδι. Φίλε, έλα απόψε που πονάω. Πονώ ρε Πάμπο, πονώ. Κανεί ρε, άντε, άι στελούμανε, ρε, πια στην αναρωτική, εντάξει. Ρε φίλε, αναλήθηκε από σου άλλο, πονώ. Μάικ, μάνο, μπλήσεις τροκόνα, ρε, κουμπάρε. Τούν το κόλπο με τον ίχιν που γυρίζει μες το κρέας, έκανα να γιωγώ στο στράτο. Αου, ααααα. Κανεί ρε, αν έκανες γέννα, ναι, θα πόνες έτσι. Γιατί ρε φίλε, πού ξέρεις εσύ τα πόνο έχει γέννα, γέννησες καμιά φορά? Που σου νεύκο που πάει ρε Μάικ, έχει το ολός ρε κουμπάρε, στο χορκό μου έτσι λαλούν, σαν τον πόνο της γέννας δεν έχει. Α, έτσι είπε μου να καταλάβω. Τον το κόλπο με τα ανιχούθκια που γυρίζουμε στα κρέατα, έκαναν το πολύ σειράς. Ο κοκκίς ο αρφάς έφκανε τον ίσιν του 8 φορές, όχι μια. Ο Ιάπαρο.
απαρόν όπως το είπες. Άλλη μια φορά να το βγάλετε να το βάλουν καλύτερα. Πάντως ρε φίλε, thank you που ήρθες να με δεις, α. Δεν και είναι εσένα που ήρθες να το δεις, την αρφή σου. Λοιπόν, τάτσα παιδί μου, μια χαρά, κάμε στο σόνι το μήνα, καμπιένε στη θέση σου. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα σας κάνω ένα πρώτο διαγώνισμα. Ουα, τίποτε δεν θέλω! Μα κυρία, απαγορεύονται τα πρώτα διαγωνίσματα. Στην τάξη της Μάρος Τάκου επιτρέπονται τα απρόπτα. Μα πρέπει να μας το πείτε μια εβδομάδα πριν. Α, σας το έλεγα μια εβδομάδα πριν. Δεν θα ήταν απρόπτο, παιδί μου. Ας καταγγείλω στον κύριο Υπουργό, τον κύριο Μπεύκου. Πέφτει, έκοψα τον Μπεύκο, πέφτει ο Μπεύκος κάτω. Ας σου φανεί καταγγείλε μέσα στον Ευκάλυπτο, δεν τσεφόμαι κανέναν εγώ. Άντε κυρία, είμαστε όλοι αθκεύαστε, να γράψουμε ζέρο. Τέλος πάντων. Άγγελο το διαγωνισμά. Θα σας κάνω όμως μια προφορική εξέταση για να δω μέχρι που βρίσκεστε. Πε μου εσύ κατσαρίστρα μου που ξέρεις τα πολλά. Πότε έγινε την αμαχία της Σαλαμίνας? Η αμαχία της Σαλαμίνας έγινε το 1955. Σαλαμίνα Ομόνια πότε παίξα? Μπορεί να ξέρεις καλύτερα. Και πέστε μου ποιος ξέρει να μας πει ποιοι επολέμησαν σε αυτήν την αμαχία. Ο Παφλέσας επολέμησαν τους Γερμανούς και σήκωσε το κοντάρι του Αντίου τον Νίκα. Πολύ ωραία. Άρα εγώ τώρα είμαι η Μπουμπουλίνα. Παιδικά ρε ψυχολογέ, το πρόβλημα ξέρεις τι είναι? Ήρθαμε μέσα στα κάμωτα ρε, πού να βρεθεί λαός δάμε. Πρέπει να πάμε στη Λίδα, στο ξάστη Μακαρίου κύριε Τάκο να βρούμε λαούς. Να γυρίσουμε παπαγάλι νομίζω ρε. Όχι νομίζω, σίγουρα ρε φίλε, εν κανέναν κούφο μόνο να βρούμε. Παιδικά είναι και αξίζω ακόμα να είσαι γινιός σήμερα δηλαδή. Ευτυχώς που κατάλαβε ρε φίλε. Ρε ως αδιάσπας το γινί, γοράζεις τον λαό 100 φορές. Ναι ρε, αλλά το γινί είναι άθλημα. Σιγά πολλά άθλημα το τζινί, αλλά λίγο είναι να μας πείσω να το βάλουν και μέσα στους Ολυμπιακούς αγώνες. Α, μάνα μου, και χάσα τον ύπνο μου. Άτε ρε, πάει να φιούμε διότι που την ώρα που ήρθαμε είναι έφασμε που γλώσσα. Άτε, είσαι τέλεια κακαουστιά ρε ψυχολόγια. Α, έφτεξα σου εγώ τώρα κύριε Γιώργο, α. Από όνει μπορεί να δέρει το γάρο, δέρνει ο Σάμα ρε. Εσύ είσαι το Σάμα και ο γάρος. Πάμπι μου, wait, φκένω στον αέρα. Τους φίλους τους διαλέγουμε. Γι' αυτό δεν τους παιδεύουμε, τα μυστικά μας λέμε. Κι εμείς ερωτευτήκαμε, αλλά δεν τρελαθήκαμε, τους φίλους δεν τους καίμε. Άλλη μια μουσική εκπομπή των μουσικών παρεστήσεων φτάνει στο τέλος της. Μαζί σας ήταν η πασίγνωστη Πέννη Τάκου. Από μένα, φιλάκια. Σας αγαπώ. Πάμπι μου, έρχομαι, I love you! Βάζεις μου τα νεύρα μου το διαρφίζω, α. Α, και εμένα φίλε μου φακά μου, αλλά τώρα ήταν που σου κάμε. Πετάσεις μου κάτι I love you, κάτι baby. Εμένα τόσο αγγλικούρες δεν και αρέσκουν μου. Να μου μιλάρες, πάρες τη γλώσσα μου, είμαι Κυπρέος. Ναι φίλε μου, με την Cyprus. Ψάριν τώρα, εξεβίδες που το κάνει να φουτουνιάσεις. Νο, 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 πάμπο, νο. Εγώ φταίω ρε, που σου κάνει να καψώνει που ήρθε νέο ρε και χαλάρωσες μου τώρα. Με μου ξαναπετάξεις αγγλικούρες, α. Okay, okay. Sorry. Όπλησε, ρε. Άτε ρε, είσαι κρίμα ρε. Thank you. Ναι, πας ξέρει όμως, α. Πες μου, Τάτσα μου, ξέρεις πώς ήταν η αρχαία η τραγική συγγραφής? Τρεις κυρία. Μπράβο, παιδί μου. Έχεις αλφα. Αν μου πεις και τα ονόματά τους, θα σου βάλω αλφα συν. Έλα, πες μου τα ονόματα. Ο Ευρυπίδης. Άλλοι δύο. Ξέρω εγώ, κυρία. Τέλος πάντων, κατσαρίστρα μου, για να δεις πόσο καλή είμαι, θα σου επιτρέψω να μου τα πεις για να βελτιώσεις το δέλτα που πήρες προηγουμένως. Σ' ακούω. Ο Θάλης και ο Ακριάνης. Την δεξιά σου στον Κόλλη Βασκόπουλο. Ρε Μάικ, παίρνεις και εσύ τίποτε. Εγώ δεν ακούω τίποτα που κάνε. Μα τι να της πω. Να με πεις στους γονείς μας ότι φτύνω πάμπι σπίτι. Να τα πάω της μάνα. Αφήστε τη σε μένα. Καλιά μου, παίρνουμε έναν τι θέλεις για να μην το πεις στο παγκίσμα μας σου. Λεφτά. Εντάξει, να σου δώσω 5 λίρες. Πριν θέλω 20 για να μην το πω. Να σου δώσω 10, τόσα βάστο. Εντάξει, αλλά να μου χρωστά άλλε 10 ή 5. Μα δούρε μου, ρε το μικρόβιο μπορεί να σε εκβιάσει κιόλα. Τέλος πάντων, εντάξει, κόρη, θα σου δώσω 10 λίρες αύριο. Πάμπι μου, εμείς πάμε στο υπνό δωμάτιο μου. Εμπολά είναι η αρφή μου, αλλά ο φίλος της είναι Google. Να δούμε ρε Σολύρε, να δούμε. Όχι να δούμε ρε, όχι ρε κομπάρε, αλλάξεις μου τα τώρα κομπάρε. Την Κυριακή θέλω να έρθει μαζί μου στο μάπ, ανά. Τι μάπ, εντάξει. Άισε, έως την Κυριακή να ξέρεις πού να ζήσει.
Ποιος που να ζήσει, ρε. Ένα τσαϊκό να ζήσει, ρε, καλό. Για να έρθεις μαζί μου στη μάπα, όπως ήρθα εγώ μαζί σου σήμερα στο τσινί, ρε. Εντάξει, εντάξει. Όχι, σιγά, ρε, Σολίνα, χαρίζει γιατί του μάτει το μωρό, ρε. Ποιο μωρό, η Γαλλία. Όχι, ο Μάικ. Ο Μάικ. Ο Μάικ και μωρό, ρε, 20 χρόνο γάρος. 19 χρόνων το μωρό, ρε. 19 χρόνο γάρο, ρε, κουμπάρ. Τσιμά του λίπερα, ρε, μέσα στο στρατό και κοιτάζει, τσιμά του τζέτσο, ρε, παιδί μου. Να μου θέλει, ρε, αφού είμαι στην ανάπτυξη του το μωρό, να μην τσιμηθεί. Και να ανάπτυξη του, ρε, είπα, ανάπτυκτε. Τουλά μου, έλα πάντα να δείξω την κουζίνα. Πολλά ωραία το σπίτι σου, άρω. Α, ωραία ήταν να τελειώσουμε τον καφέ και να βγούμε έξω να δείξω την πισίνα. Μέτριο που τον πίνεις, ναι. Σκέτο, αφού κάνω δίαιτα. Αν δεν με νευριάσει τώρα εσύ που θέλει εσύ δίαιτα, μια χαρά είναι το σώμα σου. Γυμναστικό σκοπέλα. Τι να πω κι εγώ που έχω 2-3 κιλά παραπάνω. Άτε πέντε. Μετά από 3 γιάννε σε μοντέλο. Ναι, εγώ τη σκληρανίκοπα είμαστε. Τζιμάτι, τζιμάτι, νόμου, κάμισε τελικά τζιμισμένο, ρε. Μια χαρά ο Μάικ. Μια χαρά ο Μάικ. Μια χαρά και πιο τρομάρε. Πέψε μου τον Μάικ σου, τζιγάτο, για να τον ψυχολογήσω και να σου κάνω και διάγνωση, ρε φίλε. Δε μακάρι, ούλη να είναι τα σαν τον Μάικ και αν την πουλιά στον αέρα, ο Μάικ λαλό σου. Θα δεις τα 20 άλλη, να τα πιάνει. Κι αν την πουλιά στον αέρα, ρε να του παίξω πουλί του Μάικ σου, και πάω και το ρίτσι πάνω. Παπ, επέντε το πουλί. Να πάω να το πιάω, να το ξυφτερίσω, να το βγάλω δάντερα του, να το βάλω μες στη φύζα και να του πω ρε Μάικ, να πιάσω το Μάικ, να μην καταφέρω. Έτσι, α. Ναι, έτσι, α. Γράσου, μωρέ, Σολή. Να πω τον που φορείς πας στις χέρες σου. Ποιο, ρε. Γραβάτα, ρε. Αν είναι γραβάτα. Και το κομπό είναι να το έχεις πίσω, ρε. Γιατί μου δάρε, παιδί. Τα πράγμα είναι, Σολή. Λοιπόν, ρε, να πιούμε κανέναν καφέ, να ξανακαθούμαστε έτσι σχεδιά. Πίντε και αρκετά, γι' αυτό. Λοιπόν, έχω να σου πω, έκανα γλυκό που ήταν το τσίτρο μιλούδι και σου βάλω ένα να φάει και με μου πίσω, ή δεν θα με προσβάλλεις. Αφού σου είπα, κάνω μου διέτα. Ωα, θέσαι καλά το γεννάτι σου. Τέλος πάντων, είναι έτοιμος ο καφές, αλλά σαν να σου άλλαξε αγνώμη. Καλύτερα να πάμε να τον βγούμε έξω στην πισίνα. Όπου θέλεις εσύ. Του λένε τάγκα που φορείς. Πέννη, θέλω να σου ρωτήσω την κουβέντα μια φορά και να καταλαβαίνεις. Παμπί. Σαν να διακρίνω μια αρνητική στάση απέναντι μου, συνέβη κάτι. Ωρες, ωρες, καλείς με έξω από τα ρούχα μου, ρε Πέννη. Επειδή μου αρέσει να σε βλέπω έτσι, ρε μωρό μου. Άντε, ρε Πέννη, κόψε τσόφτες, α. Αν την give me a kiss. Είπα σου χίλιες φορές, θα ακούμε οι αγγλικούρες. Εντάξει, ρε μωρό μου, forgive me. Προσπαθεί να φουτουνιάσεις τώρα. Όχι, Πάμπη. Απλώς προσπαθώ να καλμάρω λίγο την ατμόσφαιρα. Τι έχει ατμόσφαιρα. Είναι ηλεκτρισμένη, Πάμπη μου. Η ατμόσφαιρα είναι ηλεκτρισμένη. Φίλε, με μαραζώνεις και οι παραπάνω τζινί, αν τα πας είναι στο τζινί, στρέφονται παπαγάλοι. Εγώ είναι την Μάρα που σκέφτομαι. Εντάξει, σαν της λαό, δεν κατάλαβες. Ναι, αν σκέφτεσαι την Μάρα, να πάμε θα μέσα στο Καζαντί να παίξουμε ένα ρε κουμπά. Άλλο να παίξεις μόνο σου ρε Σολή ρε, κι άλλο να παίξεις στο Καζαντί. Όπου και αν παίξεις τον λαό, ο λαός είναι λαός ρε Ιωρκο ρε κουμπά, και είχαμε έτσι λιμένο να ονεύρεις πάλι λαός. Άκουσα λαόν, ξεφάνηκε μου. Άκουσε λαόν, κυρία Τάκου μου, αλλά λαόν δεν θα δείτε. Ας τον κάτω τον καφέ. Πήγαμε για μαλλί και ευκήκαμε κουρεμέ. Ας τον καφέ κάτω. Δεν μπορεί. Ρε, μα είναι διάταξες καφέτε, ρε. Σολή μου, τα μέσα είναι εγώ που διατάσσω. Α, ο στήλος, ρε, κουμπάρε. Ναι, ο στήλος του σπιτιού μας. Καλό, αγάπη μου, πειράζει να περάσουμε με κουρέλι. Την κυρία μπορεί να μας την συστήσετε. Ο Παναγία μου αφηρημένη, συγγνώμη, είναι τρεις να μου έπαθα δίλα μου. Ο άντρας μου, ο Γιώργος ο Τάκος. Γεια σας, τι γίνεστε. Χαίρο πολύ. Και ο φίλος του, ο κύριος Σολής. Χαίρο πολύ, κυρία. Χάρηκα. Η Τούλα είναι συνάδελφος μου στο σχολείο. Α, φιλόλογος. Όχι, είμαι γυμνάστρια. Α, μάλιστα. Α, εγώ κατάλαβα το. Και πώς δεν το κατάλαβες, γράφει το μας το μέτωπο της. Κύριε Τακούμα, ξέρεις ότι είμαι ψυχολόγος, εγώ ψυχολόγησα την κοπέλα από την κορμοστασιά της. Α, μάλιστα, γι' αυτό είναι γυάλισε ένα μάτι σου. Φίλε, τώρα γυάλισε ένα μάτι μου, ρε κουμπά. Μα θόρε μάτι, θόρε μάτι να το δύο λεώ τσιμάσου. Αγαπούλα μου, ελπίζω να κατάλαβες ότι το που είκαμε ήταν σωστό. Γιατί ζήτησες λεφτά από την αδελφή μας. Εσύ γιατί ζητάς συνέχεια λεφτά από τον παπά. Εμένα είναι άλλο το θέμα. Εσύ τι θα τα κάνεις τα λεφτά. Θέλω τα για το φύο και την Αθηνά. Μωράκι μου. Χαίρομαι πάντως που βοηθάς τους άπορους συμμαθητές σου, α. Είσαι άσχετος. Γιατί. Ο Φίβος και η Αθηνά είναι μασκότ της Ολυμπιάδας το 2004. Μα να γίνει τελικά.
ώστε τελειώσετε ψυχολογία. Ενδιαφέρον. Μα πού το βρίσκεις το ενδιαφέρον, δούλα μου, πόραξε μπόξω από το πανεπιστήμιο. Προσβάλλει μας, κυρία Τακού. Απλά δεν τέλειωσα το πανεπιστήμιο, διότι το πανεπιστήμιο δεν είχε τίποτα άλλο να μου προσφέρει. Εγώ ξέρα τα πάντα. Ένα χρόνο έκαμε και τα μαθαίνω όλα. Γεια σου, Γιώργο. Και όπως υπάρχουν αυτοδημιούργητοι εκατομμυριούχοι, υπάρχει και αυτοδημιούργητο ψυχολόγο. Ανοίγετε το καφεδάκι σας, μπορώ να σας ξαναγήσω στο υπόλοιπο σπίτι των Τάκων να σας δείξω και την πισίνα που χτίσει ο κύριος Γιώργος μας. Κατά κρίβεια είναι η Τάκος Developers Limited που διακτήσε. Ναι, Limited. Ναι, πάμε. Πάντα μου άρεσε η ψυχολογία. Α, μπράβο. Αχίες, κυρία Τάκος. Εν τω μεταξύ προσέχετε που το όπλο, διότι τα άδεια όπλα σκοτώνουν. Κι εγώ επίσης. Μα δεν την τούλα. Είδαν αρσενικό και έπαιζε μια μούτρα. Έστωσα, για τον παίχνει μοντάβρο. Μα δεν μπορεί να βρουν, αγάπη μου, με τον αχαήρευτο, τον απένταρο και τον ατσίγαρο. Ήρα, με μιλάς έτσι για όσο λένε, Μαρό, φίλος μου, αγάπη. Ναι, δείξε μου τους φίλους σου να σου πω ποιος είσαι. Για να σου υπενθυμίσω κιόλας ότι είναι και παντρεμένος. Μα φιλία μου θέλει, Μαρά. Ναι, φιλία και ότι ήθελε προκύψει. Ο Τσαλαβούτης. Λες, είδες, είναι τα κήπους, είναι τα σπιταρών, αντί πισίναν έχουν οι τάκοι. Έχουν ριάλια και πετάσουν τα μάνα μου, κατάλαβες. Μα έχω κι εγώ στο σπίτι μου πισίνα. Α, εσείς, πολλά ωραία. Εγώ πάντα λάβω ότι ένα σπίτι χωρίς πισίνα δεν μπορεί να το έχεις. Ως το πιο φτωχό, κατάλαβες. Μα τώρα τι σου έκαμε ο κακομένης ο Σόλης. Εμένα τι είπατε, προσπαθεί όμως να κάνει τη στούλα. Δεν να μιλούμε για πισίνες τώρα. Φυσικά, τούλα, εγώ κατάλαβα από την πρώτη στιγμή που σε είδα ότι έχουμε εμείς οι δύο έτσι, έχουμε έναν, πώς το λέμε, έτσι, εκπέμπουμε ενέργεια, έχουμε έναν κοινό σημείο, κοινά σημεία. Μα και εγώ έτσι νομίζω, αφού σας είπα ότι μου αρέσει η ψυχολογία. Άμα σας αρέσει να βγούμε απόψε έξω και να πάμε έτσι κανένα, να βγούμε έξω, να πιούμε κανένα ποτό, να μιλήσουμε για ο Φρόιτ. Πολλά καλή ιδέα, αρέσει μου ο Φρόιτ. Πού θες να πάμε? Να πάμε στα μπουζούκια. Ναι, μαμά, έφερα την καλή από το σχολείο. Όχι, είμαστε στο δρόμο, αφού σου λέω είμαστε σπίτι. Τι! Γεια! Πάμπη μου, οι γονείς μου είναι στην πισίνα. Άτε πάλι το ίδιο φκιολί. Θα καμούμε τώρα, σε βρούδα μένα να σε σφάξω. Να με σφάξω, να πεθάνω, να ησυχάσω. Βαρέθηκα μια ζωή να χωνούμαστε, ρε κουμπάρε. Αφού αγαπούσες και αγαπάς με. Πε μου ξανά. Ποιο? Το αγαπώ σε. Αρέσει και μου να το ακούτε, πάμε. Μου πες το ξανά πιο δυνατά πόσο πολύ με αγαπάς. Πένι, φέρ το νου σου και πάρ' το. Σκέφτου κάτι, γιατί θα γίνουμε ρεζίλοι, θα μας γράψουν οι εφημερίδες. Κοιτσάρι, άτε, άφησε να το κανονίσω εγώ. Ου, τώρα σας τα γυγύρας. Λοιπόν, θα τους φωνάξω να έρθουν πάνω σε στα πηδήσεις από το μπαλκόνι. Και ας πάσω κανένα πόη. Γιατί πάντα εσύ σκέφτεσαι αρνητικά. Γιατί είναι εγώ που πήγα από το μπαλκόνι πάντα. Και ψηλά τα γέρημα. Τα γέρημα. Γιώργο μου, μα είσαι με τα καλά σου. Τι γυρεύω εγώ με στα μπουζούκια. Αγάπη μου, πόψε, θέλω να το κάψουμε. Με είσαι σοβαρός τώρα. Πε μου, πίνεις νερό λιγμένο. Τι γυρεύω εγώ, καθηγήτρια γυρεύω να χορεύω πας στα τραπέζια με στα μπουζουξίδικα. Ανάψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Ακού να σου πω, άμα θέλεις να πες τα μπουζουξίδικα, να πιάσεις τον πελόν το φίλο σου, το Σολί και την Τούλα, και να πάτε να φύγουν και με ένα μπικελέ μου. Θέλω να ακούσω το τραγούδι «Σίγο χόρεψε γουγκλή μου, να σε δω να σε γαρώ και να μου κάνεις τις πυρουέτες σου». Σιγά να με θέλεις να ακούσεις και το ρίξεις το κορμί μου σπίρτο να το κορυφθώ. Πιάνω φωτιά, πιάνω φωτιά. Πάρε για το φωτιά. Πιάνω φωτιά! Πιάνω φωτιά να πάω να τηλεφωνήσω στην πυροσβεστική. Εν τω μεταξύ, αν η πυρκαγιά επεκταθεί, δούλα μου, πέφτουμε μέσα στην πισίνα, εντάξει! Μα φορώ το μαγιό μου! Μάνα μου, μόνο μου ψυχολόγησα σε ότι έχεις χιούμορ εσύ. Χένι! Μάικ! Χένι! Γκάλια μου! Μάικ! Πόσες φορές να παίζω από τον μπαλκόνι. Καλιακό! Να μου σε καλά! Μάμα, εντά που παθέτε και φωνάζετε, θέλετε να μας κάνετε ρεζίλια μες στη γειτονιά. Κόλεμα είναι εσύ τώρα που φώναζες, πιάνεις φωτιά. Εγώ! Δεν μας κάνεις πελούς τώρα. Απλά ακούγα το τραγούδι με μια φωτιά και έκανα φωνητικά στο ρεφρέν. Άρεσα σας. Για σε τη δείξω που το μαλλί θα μου κάνεις φωνητικά και στο κουπλέ. Βρε αγάπη μου, έκαμες μας με το λαόμα. Συγγνώμη, φταίω εγώ που είμαι φωνάρα. Λοιπόν, φεύγω γιατί έχω ένα επαγγελματικό ρεντεβού.
Τα γόρι μου, τα γόρι μου, τα γόρι μου. Γιώργο, έγινε ομίδια, εγώ σε τούτη θα την σκοτώσω. Όχι, Μαρό, δεν πειράζει. Είναι ωραίο πράγμα η οικογένεια. Μη σκοτώσει την κόρη. Τα κόρη μου είναι μουρία, είναι τρέλα. Χιλάκι, πέτρο, κέρασο και μάγουλο, βέρι, κοκό. Ρικό, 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 κο, ρικό, κο, ρικό, κο. Ρικό, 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 κο, ρικό, ρικό, κο. Bye, tacos, family! Τι μπέλα λέμε μας, ε. Παιδιά, εγώ νομίζω ότι από ψυχολογική άποψη η συμπεριφορά τη κόρη σα ήταν απολύτω φυσιολογική. Ναι, σοβαρά. Mm-hmm. Έλα να μείνει μαζί τη 24 ώρες και ξαναμιλούμε. Με μίλα έτσι, μάνα μου, εμωρό σου. Ποιο δικό σου, αν το ξέχασε. Ναι, θυμούμαι και τη νύχτα. Λοιπόν, το ότι η κοπέλα την κορούα μα τραγουδούσε σημαίνει ότι εκτονώνε τον κάτω με το ζωμί στην ψυχολογία του το πράγμα. Μα τι ωραία που τα λέει. Ναι, μάθαν τα ούλα. Έκαμε μόνο ένα χρόνο στο Πανεπιστήμιο να σκέφτεσαι. Λοιπόν, τέλος καλό, ρε. Τέλος καλό, όλα καλά. Λοιπόν, να ετοιμαστούμε να πάμε. Πού να πάμε. Είπαμε με τον Σόλι να πάμε όλοι μαζί στα μπουζούκια. Α, ναι. Να μαζευτούμε να πάτε. Σε πέρατε, μα σε κανένα θύμιο που να στρέφεστε. Θύμιο. Δεν θύμιο να ζούμε να πάμε στους αγίους τόπους, να ζούμε με θύμιο. Μπουζούκια μπορούμε να πάμε. Φέρτε μου κανένα κομμάτι πιο το σπασμένο, να ξέρει σπάζουν κιόν κάτω στα μπουζούκια. Νομίζω κυρία Τάκου, εσπάχαν τα νεύρα σου και εισηγούμε ως ψυχολόγος ότι πρέπει να πάρεις ένα μήνα άδεια να πηθείς λίγο από τους μητσούς, διότι κάμαν τα νεύρα σου μακαρόνια σπαγέτι. Τούλα, θέλω να σου μιλήσω. Μιλά μου. Όχι τώρα. Θα το πούμε κάποια στιγμή ιδιαιτέρως. Τελικά ρε μωρό παραδείχτηκας. Είσαι κοψονούρισσα. Κοψονούρισσα. Μεταφράζεις μου το θα σε παρακαλώ. Κοψονούρισσα ρε μάνα μου. Δεν τέλος του άλλου. Κόφκιονς. Α, μάλιστα. Πάντως Πάμπη μου, πρέπει να ξέρεις ότι πίσω από κάθε επιτυχημένο άντρα κρύβεται μια δυναμική γυναίκα. Να το θυμάσαι το ναι, είτε σ' αρέσει είτε όχι. Αρέσκεις μου ρε μάνα μου. Έτσι όπως είσαι με τις ιδιοτροπίες σου αρέσκεις. Α, είμαι και ιδιότροπη τώρα. Μέσα είσαι λίγο ξυνισμένη. Ξυνισμένη. Εγώ αγαπώ σου όμως. Αλήθεια αγάπη μου, αγαπάς με. Πες μου πόσο πολλά με αγαπάς. Δεν το μέτρησα καμιά φορά, αλλά αγαπώ σε πολλά. Πάνω από το χίλια σίγουρα. Να φανταστείς ότι ακόμα και τούτα τα χορκάτικα τα αστεία που κάνουν συνέχεια αρέσκω μου. Παμποφκιά κουρί, I think I love you. Άντε ρε παινικό, ψέλες αγγλικούρες τώρα. Μίλα μου καθαρά στη γλώσσα μου. Είσαι ερωτευμένη μητά μου. Μητά σου. Όχι παμποφκιά κουρί, δεν είμαι ερωτευμένη μητά σου. Είμαι ερωτευμένη με τα μάτια σου. Στο έχω πει και πάντα θα στο λέω. Είμαι ερωτευμένος με τα μάτια σου. Τα μάτια σου. Στο έχω πει και πάντα θα στο λέω. Κι αν τα χάσω μπρος στα σκαλοπάτια σου. Τι έγινε, μάδερ, γιατί δεν πες να την αράξεις. Δεν πω παγωγιά μου να την αράξω, μαούνα. Έχουμε νευράκια, μάδερ, έχουμε νευράκια. Ναι, γι' αυτό πρόσεχε πώς μου μιλάς. Άντε πήγαινε να πέσεις. Εντάξει, εντάξει, να πάω, μαλάφια ναι. Μην με νευριάσεις, θα τα βγάλω όλα πάνω σου τώρα. Καλά, καλά. Ο κόκκος κοιμήθηκε. Ροχαλίζει, πηλέ. Να δούμε τι μπουζουξίδικο είναι τώρα ο κόκκος και χορεύει και χορούς του τσιλιάς μας στα τραπέζια. Α, έτσι είπε μου να καταλάβω. Γι' αυτό έχουμε νευράκια, γι' αυτό. Λοιπόν, πρόσεξε γιατί θα σου βγάλω εγώ το άλλο σου το νησί. Στα μείνεις με 8 τράβα πήγαινε να πέσεις. Εντάξει, εντάξει, πάω. Τώρα. Παναγιά μου, ηρέμησε και νάρτη, ρε, μάδερ, νάρτη. Νάρτη. Πού είναι να πάει. Να μην έρθει. Ενάρτη. Τι με καλή γυαλό του. Μπορώ να γίνω και φωνιάς κι ας γελά μαζί μου οδηγάς. Είμαι ερωτευμένος με τα μάτια σου. Στο χαπί και πάντα θα στο λέω. Σ' αγαπάω κοίτα για σένα λιώνω. Σ' αγαπάω. Ξύπνα! Να πω, έπρεπε με τη στράτα να έρθουμε νέσο μας! Αγάπησα σε μπουκαρκιάς, αμάν και χαρικά σε αγάπη μου! Είναι Παναγία μου, πόσο νύπιες αγάπη μου, πόσο νύπιες! Εν μπορώ, ζαλίστηκα και πόνο που την πυροθιά! Σ' αγάπησα στον πόνο μου απάνω και τη φτωχή μου σου δώσα καρδιά ρε μάνο μου! Ναι, έτσι πρέπει να γίνεις φέση για να μου το πεις, άτε! Εγώ πάω πάνω να πέσω στο κρεβάτι μου, έτσι θα πέσεις να μπεις στον καραβιά, ξέρεις! Μαρό μου, σ' αγαπάω, κοίτα! Κοίτα! Και εγώ αγαπώ σε, αλλά μην τολμήσεις να βγεις πάνω. Εντάξει, αγάπη μου. Να ρε, μου πράγμα είναι η οικογένεια σου. Πάμπη μου, είσαι off σήμερα. Εγώ δεν θα πω πανεπιστήμιο και πού θα πάμε. Λάρνακα.
Δεν ακούω τίποτε. Σε έναν τέταρτον έξω από το περίπτερο. Μα είναι δυνατόν, ρε παιδιά, που αρχαίαν ιστορία κάνονται μεσάνυχτα. Είναι δυνατόν, μάνα μου, ο μόνος ονείσιλος που ξέρετε να είναι ο ονείσιλος Σωτήρας, για όνομα του Θεού. Να μην τολμήσω δηλαδή να ρωτήσω για τους αρχαίους Αιγυπτίους. Τους θυμάστε? Μάλιστα! Δεν μου σε παρακαλώ, γιατί δεν με χορεύκεις. Διότι θωρώ το μωρό μου να υποφέρει. Εβούτησε στη μέση τα χρέη. Πήλε μου μια γυναίκα να τη κάνει τι δουλειέ. Δεν τι έχει. Ρε τότε, εγώ χρειώθηκα να τη κάνω γκέλα, ρε παιδί. Μα τη κάνω πισίνα. Δηλαδή, τι θέλετε να κάνω, τι θέλετε να κάνω, ρε παιδί. Δηλαδή, να κάνω την υγειακή βοηθό. Πολλά ωραία. Δηλαδή, μόνο για να γαλεύω τσούρε με ζήσει κάνω. Sorry, δεν ήταν τελείω απαραίτητο. Αλλά κνεύριζε με αυτό εγώ που έχω κοντερό. Να το πω του μωρό, αλλά ένα θέλει. Άμα τη τάξει παγωτών τη κάρια, σαν με καλικάντια ρομπάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γαμπρέ μου, που μου είπε τσεκαλικάντζαρο. Τώρα είναι τα κλείσει. Να με σε κόφτη. Τα να μην κόφτη, ρε Πένι, αφού κόφτη με. Γιατί έπιασε η έννοια. Θα σε πάρω να φύγουμε, σαν λίγη σαλαμέρι. Αφού μανιά μου, ρε Πένι, με παίρνω άνεση πολλά από κάτω. Με φορώ οι τόποι. Μπάμπι, μα πάλε φευκείς. Ναι. Μα γιατί με αποφεύγεις. Ήμουν παιδί να είναι μελών, παιδιά μου που δεν είναι φακά. Αν άρθε μάτω που χρωστεί και από όσοι να πληρώσει. Ως που μια μέρα είναι εδώ πάνω σε μια τάκα. Η ζωή μας είναι σαν το ποτάμι που βουνά παιδιά δεν σπερνά. Τα νερά μια είναι νήσι καλάδι, μια σηκώνουν το κύμα ψηλά. Πόσα να προλάβω, μια είναι. Αλλά είσαι έξτρα λάτς. Εσπούδασα φιλόλογος που γνώρισα τον κόκον. Τάκα μου εσύ. Oh, oh. Κι έναν παλάτι χτίσαμε με δάνεια και τόπον. Η ζωή μας είναι σαν το ποτάμι που πουνά παιδιά δεν σπερνά. Τα νερά μια είναι νήσι καλάδι, μια σηκώνουν το κύμα ψηλά. Εγώ θέλω τον μπάμπο μου που μ' αγαπάμε. Πάρε του το χώρο και το ξεκινάς και το λάθος. Χαλαρά τα χέρια μου, χαλαρά.